Καλώς ήρθατε στην Click My Way. Στην Click My Way ακολουθούμε την ιδιαίτερα επιτυχημένη μέθοδο πληρωμής e-shop με συνδρομή. Πληρώνοντας μια ελάχιστη μηνιαία συνδρομή, μπορείτε να μειώσετε τα αρχικά σας κόστη στο ελάχιστο και να έχετε ένα πλούσιο σε λειτουργίες e-shop σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Στα δεξιά βλέπουμε τις πλούσιες λειτουργίες και δυνατότητες του συνδρομητικού e-shop της Click My Way στα διαφορετικά οικονομικά πακέτα. Πουθενά δεν θα βρείτε πιο οικονομικά πακέτα που να παρέχουν τις ίδιες λειτουργίες σε ολόκληρο το ίντερνετ. Το ξέρουμε, το έχουμε ψάξει. Δημιουργούμε e-shop με ελκυστικό design προσαρμοσμένο στην επιχείρησή σας. Μπορείτε να δείτε ενδεικτικές μας δουλειές κάνοντας κλικ στην πρώτη μας σελίδα και στο μπουτόν ενδεικτικές δουλειές μας. Το κάθε e-shop, ανάλογα με το πακέτο συνδρομητικού e-shop, προσαρμόζεται στα χρώματα και την αισθητική της επιχείρησής σας. Τα e-shop που σχεδιάζουμε είναι ομορφότερα από πολλά e-shop που θα σας στήχησαν πάνω από 3.000 ευρώ. Με το συνδρομητικό e-shop σας μένουν διαθέσιμα χρήματα για τις ανάγκες της επιχείρησής σας. Αλλά κυρίως για τη δημιουργία διαφημίσεων που θα φέρουν άμεσα πωλήσεις. Ένα e-shop χωρίς διαφήμιση είναι ένα e-shop που απλώς δεν πουλά. Στην Click My Way έχουμε χαμηλό κόστος συνδρομής, οπότε σας μένει υψηλότερο budget για διαφημίσεις που θα φέρουν τις πωλήσεις και την άμεση απόσβεση των παγίων σας. Και μην ξεχνάτε πως η Click My Way διαθέτει τα οικονομικότερα πακέτα marketing και διαφήμισης της αγοράς. Και το σπουδαιότερο με την Click My Way είναι ότι είμαστε πάντα δίπλα σας, να σας στηρίξουμε σε κάθε σας βήμα. Η συνεχής σας πρόοδος είναι η δουλειά μας. Κάντε κλικ στο μπουτόν στην πρώτη σελίδα και δημιουργήστε ένα demo εντελώς δωρεάν για να δείτε πώς θα μπορούσε να είναι το e-shop σας κάτω από πραγματικές συνθήκες. Σας περιμένουμε!